Η σόμπα αυτή έχει ζεστάνει χιλιάδες φίλους μας. Πάμε να δούμε εσάς τους φίλους μας που έχετε χρησιμοποιήσει τη σόμπα, να δούμε τι έχετε να μας πείτε. Υπερευχαριστημένος. Γιατί ζεσταίνουν άνετα. Ινδία, γιο, κόρη. Θα ηρεμήσουν για να μην τους πάρουν πρέφα ενώ τους έχει από κοντά προγράμματος προστασίας μαρτύρων σύνδεσμος πρακτόρη και οι πρώην φρατέλοι τους ψάχνουν τσιφμοβόροι. I'll happily take you there, little lady, but there's no one up there. There will be. I'm sure of it. Και η CBR έχασε το προστατευτικό του προφυλακτήρα. Σόρισον, Ντίμτσεκ, Βάιτ, Ζαλγκάιερ, Ράγκα. Τέλειο τένις. Και ο Βασικόπουλος θα βάζει τον εαυτό του σε μια γωνιά. Ο Αθηναίου πάει προς τα μέσα, ο Πόλ κατάφερε να του κλείσει τον διάδρομο. Στείλτε μήνυμα και δείτε από κοντά την εθνική μας ομάδα. Θέλετε πραγματικά να είστε ενημερωμένοι για ό,τι συμβαίνει στον αθλητισμό? Δημιουργήσουμε το καθιστικό για την απόλυτη ανάπαυσή σας. Με μασίβ σκελετά από οξιά, χρησιμοποιώντας υλικά αρίστης ποιότητας. Ελάτε λοιπόν να επιλέξετε ανάμεσα σε δεκάδες σχέδια, χειροποίητα σαλόνια διαχρονικής αξίας και μοναδικής λεπτομέρειας, γωνιακά ή καναπέδες και αντίστοιχα με τα υφάσματα που έχετε φανταστεί, επιλέγοντας μέσα από μια μεγάλη ποικιλία υφασμάτων από τους μεγαλύτερους οίκους. Το κέρατό μου, να ομολογήσω να της πω πως θέλει αυτή. Να πάω πιο κλασικά και να την βγάλω τελή. Αγίος δεν είμαι και το πάμε μην τη χάσω. Από πού να το πιάσω, πας και την πίσω και αγιά. Ενός εκατοστού. Βοηθά στο να μην μυρίζει έντονα το τεράριο. Προσθέτουμε χώμα για φυτά εσωτερικού χώρου φρούσου σε κέρκη. Οργάνωση Ρόμβος. Αμέσως μετά, γεύση στη φύση με το Βαγγέλη Δρίσκα.
Πάλι δε για νόσους οι οποίες είναι της ψυχής, αυτά τα ψυχικά νοσήματα. Κοιτάξτε αυτό τώρα, μιλάει ο Ηρόδοτος για κάνα 2.000 χρόνια πριν και από τον Ηρόδοτο, για την επιστήμη την Αιγυπτιακή. Και να δουν για μια φωτοσχέδια. Βλέπουμε και το τέταρτο για μια φορά. Δηλαδή το ένα είναι ωραιότερο από το άλλο. Το σχέδιο μυγκαλιά, πανέμορφο, έτσι. Τι πληρώνονται, τόσα μέτρα ύφασμα, 2,40, 2,60, 60. Mom, just let her throw it out. Hello, who's on this phone? Michael? Hey! Great speech last night. Really? What did it inspire you to do? Kill somebody? Διαστάσεις, έργο τέχνης και κορνίζα μαζί, όπως το έχει επιλέξει ο ίδιος ο ζωγράφος. 150 ευρώ λοιπόν είναι η τιμή προσφοράς σήμερα, κυρίες και κύριοι, για Γεράσιμο Δε Πάστα. Για να περάσουμε στο νούμερο 2, σε Καλημέρα σας. Η κυρία Χατζικώστα. Μάλιστα. Ήρθαμε για την αδερφή. Μάλιστα. Πρώτα απ' όλα να σας προσφέρω ένα τυποκατάλογο. Με τα εστιατόρια ήρθαμε. Όχι, παρακαλώ. Οι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους. Βλέπετε, οι υπηρεσίες που προσφέρουμε είναι πολλών ειδών. Εσείς τι ακριβώς